Η επιστολή εμφανίστηκε μόνη της πάνω στο άγαλμα και κανείς δεν ξέρει από πού ήρθε. Θυμάμαι ακόμη την πρώτη φορά που τα μάτια μου ακούμπησαν επάνω της σαν ο χρόνος να σταμάτησε μόνο και μόνο για να καταλάβω ότι κάτι εξαιρετικό επρόκειτο να συμβεί. Δεν υπήρχε άνεμος. Δεν υπήρχαν ανοιχτές πόρτες. Δεν υπήρχαν βήματα να αντιχούν στο πέτρινο δάπεδο. Μόνο το άγαλμα και η επιστολή. Και ακόμη και τώρα, τόσα χρόνια μετά, όταν κλείνω τα μάτια, μπορώ να νιώσω την ίδια σιωπηλή ζάλη που ένιωσα εκείνη τη στιγμή. Γιατί κάποια μηνύματα δεν φτάνουν από ανθρώπινο χέρι. Φτάνουν από κάτι μεγαλύτερο. Έσβηνα τα κεριά του απογεύματος όταν πρόσεξα μια διαφορετική λάμψη στο ξύλινο τραπέζι. Μια μικρή αντανάκλαση, σαν φεγγαρόφωτο που χτυπά νερό ακίνητο. Πλησίασα και η αντανάκλαση εξαφανίστηκε. Στη θέση της υπήρχε το χαρτί. Να λυγίζει ελαφρά, σαν μόλις να είχε προσγειωθεί εκεί. Σαν να το είχαν αφήσει αόρατα δάχτυλα. Και κάτι μέσα μου ψιθύρισε. «Πάτερ, μην το αγγίξεις». Αλλά το άγγιξα. Και τη στιγμή που τα δάχτυλα μου άνοιξαν το χαρτί, ένα κρύο ανέβηκε στο χέρι μου, ένα κρύο που δεν ανήκε σε αυτόν τον κόσμο. Δεν ήταν φόβος. Ήταν παρουσία. Μια αρχαία παρουσία. Μια παρουσία που με καλούσε, σαν να περίμενε πολύ καιρό να τη βρω. Αν αυτή η ιστορία αγγίξει την καρδιά σου, πάτα τώρα ένα like. Αυτό βοηθάει περισσότερο κόσμο να λάβει τέτοια μηνύματα και ίσως να βρει παρηγοριά και εκείνος. Η επιστολή ήταν κυτρινισμένη, φθαρμένη, σαν να είχε διασχίσει δεκαετίες. Αλλά η μελάνη ήταν φρέσκια, ζωντανή, σαν μόλις γραμμένη. Το όνομα στο μπροστινό μέρος του φακέλου με έκανε να κρατήσω την αναπνοή μου. Ελένη. Μια γυναίκα της οποίας την ιστορία κουβαλούσα μέσα μου σαν να είχε ραφτεί στο ίδιο το ύφασμα της ψυχής μου. Η Ελένη ερχόταν στην εκκλησία για χρόνια. Σιωπηλή. Ευσεβής. Πάντα άφηνε ένα λευκό τριαντάφυλλο μπροστά στην εικόνα της Παναγίας. Αλλά μια μέρα αυτό το τριαντάφυλλο δεν εμφανίστηκε. Και λίγες μέρες μετά, ούτε η ίδια εμφανίστηκε ποτέ ξανά. Άνοιξα την επιστολή αργά, προσεκτικά. Η φλόγα του κεριού δίπλα μου έγειρε, σαν να ήθελε να διαβάσει μαζί μου. Για μια στιγμή, ορκίζομαι πως ένιωσα το άρωμα των λευκών τριαντάφυλλων που άφηνε στο άγαλμα. Και τότε διάβασα. «Πάτερ Σεραφείμ, αν αυτή η επιστολή έφτασε στα χέρια σας, τότε επιτέλους εισακούστηκα. Και, αν εισακούστηκα, ίσως να υπάρχει ακόμη χρόνος». Τα γράμματά της ήταν σταθερά, αλλά άπαλα. Ακριβώς όπως ήταν η Ελένη όσο ζούσε. Και καθώς διάβαζα, ένιωθα ότι κάθε λέξη είχε έναν ήχο, μια ανάσα, μια ηχό. Έφυγα με ένα βάρος πολύ μεγάλο. Πολύ βαρύ για να το κουβαλήσει ο γιος μου, και όμως, αυτό ακριβώς συνέβη. Με κατηγορεί για τον θάνατό μου. Η φλόγα τρεμόπαιξε πιο έντονα. Ο αέρας βάρινε. Η σιωπή μέσα στο εκκλησάκι έμοιαζε να έχει ψυχή. Πιστεύει ότι δεν με έσωσε. Ότι έπρεπε να είχε κάνει περισσότερα. Ότι έπρεπε να είχε καταλάβει νωρίτερα. Αλλά η ώρα μου ήταν ήδη γραμμένη. Το σώμα μου ήταν κουρασμένο και η ψυχή μου είχε ήδη αρχίσει να καλείται. Έκλεισα τα μάτια. Ο γιος της Ελένης ήξερε ακριβώς για ποιον μιλούσε. Έναν καλό άνθρωπο, αλλά βαθιά πληγωμένο. Κουβαλούσε την ενοχή σαν πέτρα στο στήθος, τόσο βαριά που του εμπόδιζε κάθε βήμα προς τη δική του ζωή. Συνέχισα να διαβάζω. Πιστεύει ότι τον κατηγόρησα. Ότι έφυγα απογοητευμένη. Ότι κράτησα μέσα μου πίκρα. Αλλά δεν κράτησα. Αυτό που πήρα μαζί μου ήταν αγάπη. Μια αγάπη τόσο μεγάλη, που ακόμη και σήμερα προσπαθεί να τον φτάσει και δεν μπορεί γιατί η ενοχή τον τυφλώνει. Η τυπογραφία εδώ θα έπρεπε να πάλεται αργά, σαν βαρύς χτύπος καρδιάς. «Πάτερ, πείτε του ότι τον συγχωρώ. Για όλα όσα νομίζει ότι έκανε. Για όλα όσα νομίζει ότι δεν έκανε. Και για όλα όσα ποτέ δεν ήταν δικό του φταίξιμο». Το στήθος μου έσφιξε. Ένιωσα τα μάτια μου να γεμίζουν. Είναι δύσκολο να περιγράψει κανείς τι κουβαλά μια ψυχή όταν γράφει μέσα από το μυστήριο. Είναι σαν να κρατάς την τελευταία ανάσα κάποιου μέσα στα χέρια σου. Η Ελένη συνέχισε. «Πείτε του ότι δεν ήμουν μόνη. Ότι, ακόμη και όταν τα μάτια μου έκλεισαν, ένιωσα το χέρι του να τρέμει πάνω στο δικό μου. Άκουσα τη φωνή του να σπάει. Ένιωσα την καρδιά του να προσπαθεί να κρατήσει τη δική μου. Και αυτό με έσωσε. Περισσότερο όσο θα με έσωζε οποιοδήποτε φάρμακο». Η επιστολή έμοιαζε να πάλεται με ζωή, σαν η Ελένη να στεκόταν δίπλα μου, κοιτάζοντας το χαρτί μαζί μου.
Κάθε φορά που κοιτάζει τον ουρανό, βλέπω. Κάθε φορά που λέει το όνομά μου, ακούω. Και κάθε φορά που κλαίει, ακούμπω το χέρι μου στο κεφάλι του. Αλλά δεν το καταλαβαίνει. Γιατί η ενοχή δεν αφήνει την αγάπη να περάσει. Μια βαθιά παύση. Η φλόγα έμεινε ακίνητη, σαν ακόμα και εκείνη να άκουγε. «Πάτερ, πείτε του να με αφήσει να φύγω. Όχι για να χαθώ, αλλά για να μπορέσω επιτέλους να σταθώ δίπλα του, χωρίς πόνο, χωρίς βάρος, χωρίς δάκρυα». Έκλεισα την επιστολή πάνω στο στήθος μου. Ένιωσα ένα ρίγος που δεν ερχόταν από το κρύο. Ερχόταν από την παρουσία. Η Ελένη πλησίαζε στο τέλος της αποχαιρετιστήριας επιστολής. Όταν με ονειρευτεί, να μην φοβηθεί. Εγώ είμαι. Πάντα εγώ ήμουν. Και πάντα θα είμαι. Πείτε του ότι η αγάπη δεν τελειώνει με τον θάνατο. Απλώς αλλάζει μορφή. Και τότε τελείωσε. Χωρίς υπογραφή. Χωρίς ημερομηνία. Χωρίς εξήγηση για το πως αυτή η επιστολή διέσχισε το αδύνατο για να φτάσει στο άγαλμα. Έκλεισα τα μάτια για λίγες στιγμές. Άκουσα απαλά βήματα μέσα στη σιωπή, βήματα που δεν ήταν δικά μου. Ένα μακρινό ψαλμοδικό άκουσμα, ίσως απλώς ο άνεμος από το παράθυρο, ίσως όχι. Έβαλα την επιστολή μέσα στο ράσο μου και πήγα στο σπίτι του γιου της Ελένης. Άργησε να ανοίξει. Όταν άνοιξε, έμοιαζε να κουβαλάει αιώνες επάνω του. Κουρασμένα μάτια, σπασμένη ψυχή. Του είπα μόνο, εκείνη έγραψε για σένα. Χαμογέλασε με απιστία. Ύστερα, με ελπίδα. Ύστερα, με φόβο. Και τελικά, απλώς άκουσε. Όταν διάβασα κάθε λέξη, όταν η φωνή της πέρασε μέσα από τα δικά μου χείλη. Τα χέρια του άρχισαν να τρέμουν. Τα μάτια του γέμισαν με μια θάλασσα που περίμενε χρόνια να ξεχυλήσει. Και όταν άκουσε τη συγχώρεση, γονάτισε, σαν κάποιος να αφαίρεσε από την πλάτη του μια πέτρα 50 χρόνων. Έκλαψε. Έκλαψε σαν παιδί που επιτέλους βρίσκει την αγκαλιά που έχασε. Και όταν σηκώθηκε, κάτι μέσα του είχε αλλάξει. Ο αέρας γύρω του έμοιαζε διαφορετικός, πιο ελαφρύς, πιο ζωντανός. Τις επόμενες μέρες, επέστρεψε στην εκκλησία. Επέστρεψε στη ζωή. Επέστρεψε στον κόσμο. Και, όταν μιλούσε για τη μητέρα του, το χαμόγελό του είχε φως. Η επιστολή εξαφανίστηκε 3 ημέρες μετά, με τον ίδιο τρόπο που εμφανίστηκε. Σαν να είχε ολοκληρώσει την αποστολή της. Σαν να είχε γραφτεί σε άλλον χρόνο, σε άλλο τόπο, σε άλλη διάσταση, μόνο και μόνο για να γιατρέψει μια ψυχή. Σήμερα, κάθε φορά που μπαίνω στο εκκλησάκι, ακόμη νιώθω ένα ελαφρύ άρωμα από τριαντάφυλλα. Και κάθε φορά που ο άνεμος αγγίζει το άγαλμα, θυμάμαι πως υπάρχουν μηνύματα που έρχονται από τον ουρανό. Και φτάνουν όταν η ψυχή είναι έτοιμη να ακούσει. Αν αυτή η επιστολή σου θύμισε κάποιον, γράψε το όνομά του στα σχόλια. Ίσως και εκείνος προσπαθεί να σου πει κάτι. Κάνε εγγραφή στο κανάλι και μείνε μαζί μου. Η επόμενη επιστολή ήδη έφτασε. Και μπορεί να αλλάξει όλα όσα πιστεύεις. Για την αγάπη και την αιωνιότητα.